Γεια σας και καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο οποίο μιλάω αργά ελληνικά. Το σημερινό μάθημα είναι ένα μάθημα γραμματικής. Συγκεκριμένα θα ασχοληθούμε με τον σύνδεσμο και τις 9 διαφορετικές χρήσεις και σημασίες του στην ελληνική γλώσσα. Αρχικά, το «και» το χρησιμοποιούμε για να συνδέσουμε δύο προτάσεις μεταξύ τους ή δύο όρους όμοιους. Είτε συντακτικά, για παράδειγμα δύο υποκείμενα, είτε γραμματικά, δηλαδή δύο ουσιαστικά ή δύο ρήματα. Εχθές το βράδυ βγήκαμε έξω, τραγουδήσαμε και χορέψαμε. Με το «και» δηλώνουμε επίσης την προσθήκη. Για παράδειγμα, μπορώ να έχω και τυρί πάνω από τα μακαρόνια μου, ή μπορώ να έχω και ζάχαρη στον καφέ μου. Σε αυτές τις δύο περιπτώσεις το «και» αντικαθιστά τις λέξεις επίσης ή επιπλέον. Μπορώ να έχω επιπλέον τυρί πάνω στα μακαρόνια μου. Τώρα, μερικές φορές χρησιμοποιούμε το «και» για να δώσουμε έμφαση, για να κάνουμε το νόημα μίας φράσης πιο έντονο. Και άρρωστος που ήταν, συνέχισε να δουλεύει. Δηλαδή, ακόμη και άρρωστος, ακόμη και όταν δεν ένιωθε καλά, δεν το έβαλε κάτω και συνέχισε τη δουλειά του κανονικά. Δεν σταμάτησε. Το «και» το χρησιμοποιούμε πολύ συχνά και στην αριθμητική, όταν θέλουμε να προσθέσουμε δύο αριθμούς. 2 και 2 κάνει 4. Ή 3 και 4 κάνει 7. Επίσης, το «και» το συναντάμε και όταν μαθαίνουμε την ώρα. Έχω ραντεβού με τον γιατρό στις 3 και 4. Στην ώρα έχει την ίδια λειτουργία όπως το αγγλικό past. Κάποιες φορές το «και» δηλώνει την αντίθεση στα ελληνικά. Για παράδειγμα, κάνει τον έξυπνο και στην ουσία δεν ξέρει τίποτα. Σε αυτήν την πρόταση το «και» αντικαθιστά το «αλλά». Κάνει τον έξυπνο, αλλά στην ουσία δεν ξέρει τίποτα. Όταν χρησιμοποιούμε το «και» στην αρχή μίας πρότασης, δηλαδή μετά από μία τελεία ή άνω τελεία, τότε το «και» δημιουργεί μία σχέση μετάβασης μεταξύ των δύο νοημάτων. Για παράδειγμα, του πήρε πολλές μέρες να το σκεφτεί. Το συζήτησε με φίλους και συγγενείς και τελικά αποφάσισε να φύγει για το εξωτερικό. Επίσης, χρησιμοποιούμε το «και» μπροστά από το πολύ ή το λίγο όταν δεν θέλουμε να ακουστούμε κατηγορηματικοί, όταν θέλουμε να μετριάσουμε την άποψή μας. Αν σε κάποια συζήτηση κάποιος πει ότι
αυτό που λες δεν μου ακούγεται και πολύ σωστό, τότε δεν θέλει να πει ξεκάθαρα ότι αυτό που λες είναι λάθος. Είναι λίγο πιο διαλλακτικός. Θέλει ίσως να αποφύγει την άμεση αντιπαράθεση ή πιθανή σύγκρουση με κάποιον. Τέλος, μερικές φορές το «και» αντικαθιστά το «να», όπως στην περίπτωση του ρήματος «αρχίζω». Όταν λέμε «τώρα αρχίζω και καταλαβαίνω», σημαίνει ότι τώρα αρχίζω σιγά σιγά να καταλαβαίνω. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο γραμματικής. Ελπίζω τώρα να έχετε μία πιο ξεκάθαρη ιδέα για τον σύνδεσμο «και». Επίσης, στα ελληνικά, πολύ σημαντικά είναι και τα άρθρα. Αν θέλετε να μάθετε πότε παραλείπουμε το οριστικό άρθρο στα ελληνικά, θα σας πρότεινα να παρακολουθήσετε αυτό εδώ το βίντεό μου. Τα λέμε λοιπόν εκεί. Φιλάκια πολλά!